Γεια σας, είμαι η Σοφία Τσίκου. Είμαι η Νοχός και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο της σειράς «Η γνώση είναι αρρέη» που πραγματοποιούμε παρέα με το Τσίπουρο Δεκαράκι. Στόχος μας είναι μέσα από αυτά τα βίντεο να αγαπήσετε και εσείς το Τσίπουρο και να γίνετε αυθεντίες στην τομέα του. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε μια ιστορική αναδρομή εκεί που ξεκίνησαν όλα, στις ποικιλίες. Ξεκινάμε με το μοσχάτο μας και έχουμε την πρώτη μας ερώτηση από τον Γιώργο που μας ρωτάει: υπάρχουν πολλές ποικιλίες μοσχάτου? Μπράβο Γιώργο για την ερώτηση και μπράβο και σε εσάς που απαντήσατε σωστά. Το μοσχάτο είναι γνωστό και ως ποικιλία με τα 1000 πρόσωπα, αφού οι μοσχατίζουσες ποικιλίες είναι αρκετές με διαφορετική έκφραση καθεμία. Στο Δεκαράκι χρησιμοποιείται το μοσχάτο Αμβούργου ή μαύρο μοσχάτο που ακούει και στο όνομα μοσχάτο Τυρνάβου. Είναι έτοιμο να συλλεχθεί από αρχές έως 20 Σεπτεμβρίου και βασικό χαρακτηριστικό του είναι τα αρώματα από φρέσκο γαρίφαλο και τριαντάφυλλο που πλαισιώνουν αρμονικά στόμα και μύτη. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για τη μαλαγουζιά. Εδώ η Έλλη μας ρωτάει: ισχύει ότι η μαλαγουζιά είναι πιο ευκολόπιωτη? Η μαλαγουζιά είναι όντως πιο ευκολόπιωτη γιατί έχει ελαφρύ σώμα και τα πάει καλά με κάθε γευστική παλέτα. Είναι μια λευκή ποικιλία που αγαπιέται σε κάθε της στάδιο, από το αμπέλι μέχρι και το ποτήρι. Έτσι από τα πενή στα χτωπούτα εξελίχθηκε στη βασίλισσα του ελληνικού αμπελώνα. Μπορούμε να την ανιχνεύσουμε από τα αρώματα των εσπεριδοειδών και των πυρηνόκαρπων φρούτων. Συνήθως είναι έτοιμη το δεύτερο 15ήμερο του Αυγούστου. Πάμε λοιπόν και στο ροδίτη. Ο ροδίτης περιέχει μόνο την ποικιλία ροδίτης Αλεπού? Εδώ είχαμε μία ερώτηση που είχαμε λάβει από πολλούς. Να ξεκαθαρίσουμε αρχικά πως ο ροδίτης, αγαπημένοι μου, παρά το όνομά του, δεν είναι από τη Ρόδο, αλλά από τον Τύρναβο. Ειδικά στο Δεκαράκι ροδίτης, η ποικιλία ευδοκιμεί στο δαμάσι Τυρνάβου και προκύπτει αποκλειστικά από τον κλόνο βασιλιά ροδίτη Αλεπού. Είναι ζωηρός, με έντονες οξύτητες, όμως το Δεκαράκι έχει καταφέρει να αναδείξει τη ρομαντική πλευρά του με αρώματα από πετιμέζι και λεμόνι. Ο τρίγος του γίνεται από τα μέσα Σεπτεμβρίου έως τις αρχές Οκτωβρίου. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε ένα ακόμα επεισόδιο του «Η γνώση είναι αρρέη». Ραντεβού στο επόμενο. Μέχρι τότε, στην υγεία σας.